По обелоденувањето од страна на Викиликс на разговорите на грчкиот вице-премиер Теодорос Пангалос со амбасадорот на САД во Грција Даниел Спекарт, каде Пангалос изјави дека Македонија има право да се именува како што сака, грчкиот вице-премиер за грчките медиуми ги повтори своите ставови и ги потврди тогашните изјави. Ας να λέω το προστέλνω. Αυτή τη θέση και πρόσφατα δηλαδή. Διατυπώνεται εκεί σε ό,τι αφορά την ιστορία του Σκοπιανού, την αποδέχεστε ότι είναι έτσι. Είναι αυτή η θέση που μου πάει για κύριε Καμπρακή, είναι καινούριο αυτό. Του είπα ότι αφήστε τους να λέγω το προστέλνω και μου λέει θα μπερδεύονται με την ελληνική Μακεδονία. Λέω βάλ τους τώρα ένα προσδιορισμό. Ναι. Πες τους ότι εμείς επειδή θα μπερδεύεστε με την ελληνική Μακεδονία θέλουμε να λέγεστε Μακεδονία των Σκοπίων ή Βόρεια Μακεδονία και αυτό δεν συζητάμε τώρα. Μετά από 20 χρόνια ταραχή και ζημίες για την εξωτερική μας πολιτική και την εθνική μας θέση. Αυτό του είχα προτείνει τότε. Αυτό συζητάμε τώρα. Και πιστεύω ότι συζητάμε. Δεν ξέρετε ότι το συζητάμε. Ναι, λέω. Είναι το σχέδιο Νίμιτσα. Αυτό είναι. Το συζητάμε ένας προσδιορισμός. Εγώ τότε του είπα πήγαινε κάνω σε αυτό και να τους πάρουμε κοντά μας. Γιατί αυτοί δεν είχαν πουθενά να στραφούν εκείνη την εποχή. Εγώ αυτά τα έχω πει και τα λέω συνεχώς. Ο ένας μου τα εξορίσουμε εγώ. Γιατί η αλήθεια απεκαλύφθη ότι η θέση που υιοθέτησε τότε ο κ. Σαμαράς, ότι η ονομασία των Σκοπίων δεν θα έχει μέσα τη λέξη Μακεδονία ή καμία αναφορά στη Μακεδονία, δηλαδή η απόλυψη της σύνθετης ονομασίας όπως λέγεται, ήταν μια θέση που δεν επέρασε στην εθνική κοινότητα.